Νίκη. Θέλουμε νίκες μπροστά μας. Το Μποροτάλκο παρουσιάζει το νέο αποσμητικό Μποροτάλκο Original. Αυτό που θέλουμε, παιδιά, δεν θέλουμε τη νίκη, θέλουμε το show. Οπότε πάμε εδώ. Μόνο τα season σήμερα μπορώ να παίξω. Λοιπόν, δεν θα παίξουμε το NBA 2K25 διότι δεν με αφήνει, έχει κάποιο πρόβλημα. Δεν έχει πρόβλημα, όχι. Απλά το κανάλι δεν με αφήνει να το φορτώσω. Λοιπόν, Μουράτ για 2 δεν θα πάει. Θα πάει προς τα μέσα και θα δώσει τον Μπέιν με μεγάλη άμυνα στοιχεία. Θα δούμε ένα πολύ μεγάλο μάτς που θα πρέπει να το δούμε. Αντετοκούμπο. Μπράβο ρε Γιάννη. Λοιπόν, πάμε Μουράτ. Τζάκσον. Μουράτ. Μπέιν. Τζάκσον Τζούνιορ. Τι άμυνα είναι αυτή ρε Γιάννη. 2-2 το φάγαμε. Κάρεβα εκεί. Νόχι ρε φίλε. Μουράτ. Μουράτ αστοχή. Βασικά τι αστοχή. Αφού ήταν στο in-posting στο τρίποντο όμως. Μπράβο ρε Κάρι. Αντετοκούμπο. Παούλ. Πού είναι ο Λεμπρόν ρε. Να τους. Όχι. Ήθελα τρίποντο ρε φίλε και βάλα δίποντο. Μουράτ, για ποιο λόγο πιέζεται αυτό δεν ξέρω. Πήγε προς τα μέσα και άμα πάει εκεί ο Μουράτ άστα. Πρέπει να τον κόψεις άμεσα. Με το κόμπο προς πίτε Γιόκιτς. Ελεύθερος από Ολιατρής. Έχει όλο το χρόνο να το σκεφτεί και να το βάλει. Ράιαλ Πόουλ. Πάει το μικρόφωνο. Τζάκσον Τζούνιορ. Αστοχή. Αντετοκούμπο ελεύθερος. Όλα για θέαμα. Και μεγάλο θέαμα. 9-4. Λοιπόν. Τζάκσον. Williams. Έντεϊ. Μέχρι το layup. Εδώ οι παίκτες κάνανε πολύ γρήγορη αλλαγή οι βενζικοί μας. Πόουλ. Πηγαίνει μέχρι το layup. Για το 11-6. Θέλουν τρίποντο. Η Memphis Grizzlies. Μουράτ θα οργανώσει. Θα πάει προς τα μέσα με το Jokic και να καθώσει in your face. Αντετοκούμπο για το Λεμπρόν. Πάει για 3. Μέσα! Λεμπρόν James. Το 6 διαφορά. Τι πήγε να μπει ρε παιδιά. Έτσι και έμπαινε. Θα ήταν απλά τα πράγματα για τους Memphis Grizzlies. Πλάκα θέλουμε να δούμε ένα μακρινό σούτ. Αλλά δεν ξέρουμε ποιος θα μας το δώσει. Θα είναι ο Κάρι αυτός. Λοιπόν, μάλλον. Λοιπόν, παιδιά ήρθε ο Μπέμπης. Ο Γιόκιτς. Πάει άμυνα. Τεράστια άμυνα όμως. Ο Μπέμπης θέλει να κλείσει την πόρτα και δεν μπορεί. Λοιπόν, νευριάζεται τώρα. Μπέμπη, άστην την πόρτα. Άστην, Μπέμπη, έλα εδώ. Λοιπόν, Μουράτ, Μπέιν, Τζούνιορ, αστοχή Έντεϊ. 16-10.
Μεγάλο παιχνίδι βλέπουμε, κυρίες και κύριοι. Κάρι, θα πάει για 2. Ειδικά για το καλοκαίρι, παιδιά, μην τρώτε κάρι. Το χειμώνα, όταν κρυώνεται, τρώγεται κάρι. Είναι ένα μπαχαρικό που σε ζεσταίνει πάρα πολύ. Λοιπόν, κάρι. Στο 19-10 όλα αυτά. Στο σχεδόν double score. Λοιπόν, πάμε για τρίποντο. Θέλουν τρίποντο βασικά, δεν πάμε για τρίποντο. Για να το πάνε στους 6 τη διαφορά. Μουράτ. Λοιπόν, Λεμπρόν για τον Κάρι για 3 μέσα. Για 2 ήταν. Τρίποντο. Ωραία. Πάμε από το σημείο του Λεμπρόν τώρα. Jokic. Αντετοκούμπο, James. Κοιτάξτε παιδιά από εδώ. Ωραία πήγε αυτό. Airball δυνατή Λεμπρόν. Τι πέταξες. Baby sis. Λοιπόν. Από εκεί. Αμάν ρε Λεμπρόν. Μόνο για καλά πράγματα είσαι εσύ. Λοιπόν παιδιά, θα παίξουμε το NBA Live. Εδώ είναι ο Baby. Θα παίξουμε έως την τρίτη περίοδο. Μέσα ο Jokic. Double score. Λοιπόν, Κάρι. Θα κατεβάσει, θα δώσει σε κανέναν παίκτη για να το ευστοχίσει. Η διαφορά στους 11 ξανά. Χρειάζεται. Μουράτ θα δοκιμάσει από τις βολές, από το long post. Είναι εύστοχος. Για Μουράτ, σαν εκτελεί βολές, εκτός ότι είναι για 2. Λοιπόν, Μουράτ θα πάρει το rebound.